Επίσης, ήρθαμε εδώ και για να διαμαρτυρηθούμε, διότι διαπιστώνουμε ότι η κίνησή μας βρίσκει, ας πούμε, ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις από τη μία πλευρά, που σημαίνει ότι είναι κάτι σοβαρό, οι φορείς συνεργάζονται μαζί μας και η δικιά σας η πλευρά δεν ακούγεται. Και θα ήθελα να το ασκεφτώ λιγάκι, μήπως έχετε πάθει τίποτα και δεν είσαστε καλά στην υγεία σας, αλλά είναι περίεργο να μην υπάρχει με όλο αυτό αστειευόμενος, είναι υπερβολικό να γίνονται όλα αυτά τα πράγματα, να έχει η κυβέρνηση 4 χανιώτες βουλευτές και να μην υπάρχει μια απάντηση σε αυτό. Θα ήθελα να μας πείτε κι εσείς κάποια πράγματα, πέρα του ότι θα ήθελα, σας παρακαλώ, μιλώ και εκ μέρους της πρωτοβουλίας, ότι θα πρέπει οι βουλευτές, η παράταξή σας να απολογηθεί για αυτά τα πράγματα. Είναι θέματα που προκύπτουν από απορίες και διαφοροποίησεις βέβαια, έτσι, οι οποίες διαφοροποίησεις σας θυμίζω πάλι ότι ήταν και δικές σας στο παρελθόν. Και θα ήθελα να πείτε και τη γνώμη σας για όλα αυτά τα πράγματα που είπαμε. Αποκορύφως του χθεσινού. Βέβαια, θα σου πω. Καταρχήν για το πολιτικό πλαίσιο, τις αιτίες, τις συνθήκες και τις επιπτώσεις της πώλησης, έχει βγει ήδη μια ανακοίνωση της Νομαρχιακής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ. Οι βουλευτές των Χανίων λείπουν αυτή τη στιγμή. Θα μεταφέρουμε όμως τους βουλευτές και στους δύο υπουργούς βέβαια το κείμενό σας και τις απορίες και αυτά τα γιατί, με την πρόσκληση να απαντηθούν και από τους βουλευτές και από την Νομαρχιακή Επιτροπή. Για τη χθεσινή παρουσία της αστυνομίας μόνο, με βεβαιότητα μπορούμε να σας πούμε εκ μέρους της Νομαρχιακής Επιτροπής ότι κάθε παρεμπόδιση ειρηνικής διαμαρτυρίας πολιτών για οποιοδήποτε θέμα, είτε συμφωνεί ο ΣΥΡΙΖΑ είτε δεν συμφωνεί, μας βρίσκει κάθε ανακοίνωση. Θα θέλαμε να βγάλετε μια ανακοίνωση. Και να μπορείτε να μεταφέρετε, εμείς σκοπεύουμε να πάμε στον εισαγγελέα για αυτό το θέμα και θα ήθελα να είσαστε κι εσείς σε αυτό το κομμάτι να μας αφήσει να ολοκληρώσουμε τις ειρηνικές μας δράσεις. Δεν υπάρχει αμφιβολία, ανακοίνωση θα βγει. Αυτό μπορώ με βεβαιότητα να σας εκ μέρους της Νομαρχιακής Επιτροπής να σας το βεβαιώσω. Η ανακοίνωση θα πρέπει να συνεννοηθούμε τέλος πάντων και μια μικρή συνεννόηση. Σύντομα, τώρα και σήμερα δεν μπορώ να σας πω, συντομότατα όμως έτσι. Το επιχειρησιακό σχέδιο της αστυνομίας δεν το γνωρίζω. Ούτε βέβαια είναι υπεύθυνο το κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Όχι, είναι πολιτικός προϊστάμενος όμως. Το κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ όχι. Κάνετε λάθος. Το κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι πολιτικός προϊστάμενος της αστυνομίας. Δηλαδή πήρε το ΣΥΡΙΖΑ και δεν πήρε την εξουσία. Πολιτικός προϊστάμενος. Ποιος έχει την πολιτική ευθύνη για αυτό το πράγμα. Κοιτάξτε, ξέρετε όχι. Κοιτάξτε, αφού αντιπαρέλθουν τώρα τα περί υγείας και τρέλας, κοιτάξτε, η υγεία μας είναι πολύ καλή. Πήραμε την κυβέρνηση και πήραμε την εξουσία. Δεν ελέγχουμε τους μηχανισμούς. Ναι, κοιτάξτε τώρα. Ελέγχει τους μηχανισμούς. Όχι. Ωραία, αυτή η κυβέρνηση είστε. Ήρθατε στο κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Αν θέλετε το πολιτικό προϊστάμενο της αστυνομίας, γνωρίζετε πολύ καλά πως είναι το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης. ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, ό,τι θέλετε, εδώ είναι το. Εγώ μόνο μπορώ να σας μιλήσω εκ μέρους της Νομαρχιακής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν είμαστε πολιτικοί προϊστάμενοι της αστυνομίας. Κρίνουμε την αστυνομία με βάση τις πράξεις της. Δεν γνωρίζουμε τα ίδια. Θα θέλουμε να προωθηθούμε προς την κυβέρνηση. Αναγκαζόμαστε να έρθουμε εδώ. Άρα εσείς. Πολύ λογικά. Δυστυχώς οι δύο υπουργοί αυτή τη στιγμή λείπουν. Όχι, δεν είναι για τώρα. Λέμε όμως όχι ότι εμείς μπορούμε να κρίνουμε και εμείς. Όλα τα ερωτήματά μας πρέπει και οι προβληματισμοί μας πρέπει να πηγαίνουν να μεθοδεύεται. Από την αρχή δεσμευτήκαμε πως θα μεταφέρουμε και τους προβληματισμούς και το ερώτημα. Δεν μπορούμε όμως να χρεωθούμε κάθε κίνηση της αστυνομίας. Μπορούμε και έχουμε το δικαίωμα να την κρίνουμε και να απαντάμε. Και αυτό θα πράξουμε. Η αστυνομία είπε ότι έχουν άκουσα εντολή. Το άλλο δεν είναι προφανώς από το κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ και από την Νομαρχιακή Επιτροπή. Αυτό το γνωρίζετε πολύ καλά. Το θεσμικό πλαίσιο του πώς λειτουργεί η ελληνική πολιτεία το γνωρίζετε. Αυτό. Ο αριθμός όμως των αστυνομικών πώς δικαιολογείται? Ένας τόσο μεγάλος αριθμός αστυνομικών δεν δικαιολογείται. Δεν δικαιολογείται. Και θα πρέπει να λάβετε υπόψη ότι παρεμποδίστηκαν επιβάτες
Θα μπορούμε να τους άφηναν πολύ μακριά γιατί υπόθεσε την πρόσβαση. Δεν υπάρχει αμφιβολία πως ο τουρισμός, καταρχήν τα δικαιώματα δεν μπαίνουν σε μία ζυγαριά με τον τουρισμό. Ο τουρισμός παρεμποδίζεται περισσότερο από την υπέρμετη ανάπτυξη αστυνομικών δυνάμεων παρά από πολίτες που διαμαρτύρονται ελληνικά. Αυτό είναι δεδομένο. Είναι η απάντησή μας. Η αερολιμενάρχης είπε ότι δυσφημούμε το αεροδρόμιο. Η αερολιμενάρχης είπε εις επίκορων όλων ότι δυσφημούμε το αεροδρόμιο. Αυτό είναι ευθύνη του ίδιου. Ενώ είχε δώσει εντολή η ίδια για να έχουν οι αστυνομικές δυνάμεις, πήρε και τον προϊστάμενο της ΕΠΑ. Αυτά τα λέμε επειδή έγιναν και έχουν καταγραφεί, για να το έχετε υπόψη στη σύνταξη του δελτίου. Της συμπαράστασης ή της διαφωνίας σας ή της διαφοροποίησης αναφορικά με το τι έγινε στο αεροδρόμιο χθες. Δηλαδή, αν είμαστε αυτοί εδώ που είμαστε μέσα εδώ, μετρήστε πώς είμαστε, τετραπλάσιοι αστυνομικοί ήταν. Και το δελτίο τύπου. Τρεις αστυνομικοί για τον καθένα. Στείλουμε ένα mail να το γράψετε εδώ, το δελτίο τύπου που βγάλαμε που αναφέρει τι έγινε. Γράψτε το mail. Να ληφθεί υπόψη η συμπεριφορά της αστυνομίας. Το δελτίο θα το δείτε από τον τύπο. Ήταν άσο στο δικό μας. Αν αναφερθείτε. Αυτό να σας πω. Η αστυνομική συμπεριφορά της αστυνομίας ήταν άκρως προκλητική προς εμάς, με σκοπό τη δημιουργία έντασης, και αν εμείς δεν είμαστε υποχωρητικοί θα δημιουργούνταν επεισόδια προφανέστατα για να στοχοποιηθούμε εμείς. Εμείς επιτρέψαμε στον κόσμο να μπαίνει και να βγαίνει. Είμαστε στην άκρη, η αστυνομία είχε κλείσει τα 3/4 της εισόδου και εξόδου στο αεροδρόμιο. Να ληφθεί υπόψη αυτό. Η νομαχιακή επιτροπή δεν έχει καμία αμφιβολία για τον ειρηνικό χαρακτήρα της Ελληνικής Πρωτοβουλίας. Οι εκπρόσωποι της κυβέρνησης στα Χανιά. Ναι, όχι, δεν είμαστε. Το κόμμα δεν είναι εκπρόσωπος της κυβέρνησης. Οι υπουργοί είναι και σε αυτούς θα μεταφερθούν.